ακόμα θέμα ταμπού? Καταρχάς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ακόμη αποκαλούν την νόσο για παρατηνόσος. Βεβαίως. Πέρυσι, Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου, κάναμε μια επιστολή που τον στείλαμε σε όλους τους φορείς και στην ΕΣΥΑ, διότι λέγοντας παρατηνόσο στον καρκίνο, έρχεται σε αντίθεση με τη δική σας διοντολογία. Και μαζέψαμε 17.000 ηλεκτρονικές υπογραφές σε αυτή την επιστολή. Για να αλλάξουμε λεξιλόγιο. Πάλεψε με τον καρκίνο λοιπόν 2 φορές και βγήκε νικητής. Αυτή η νίκη του άλλαξε τη ζωή. Και έτσι έγινε φίλος με τον καρκίνο και μοιράζεται μαζί μας την εμπειρία του και μόνο κέρδος μπορούμε να έχουμε μέσα από αυτή τη συνάντηση. Στη συντροφιά μας λοιπόν φιλοξενούμε τον Παναγιώτη Μιχαήλ και χαιρόμαστε ειλικρινά πάρα πολύ για αυτή τη συγκυρία που τον οδήγησε κοντά μας. Καλησπέρα. Γεια σου Μαρία. Θες να ξεκινήσω την ιστορία μου από την αρχή? Ναι, θα ήθελα πάρα πολύ να ξεκινήσει την ιστορία σου από την αρχή, γιατί έχει σημασία όταν το κακό σε εισαγωγικά, γιατί αυτό το κακό μπορείς να το δεις εκ των υστέρων και να πεις ότι μου έκανε καλό τελικά. Για να ξεκαθαρίσουμε κάτι στη συζήτησή μας, το πρώτα απ' όλα δεν θέλω τον καρκίνο να το λες κακό. Ναι, συμφωνώ. Ο καρκίνος έχει όνομα. Δηλαδή αν συνεχίσεις να λες τη λέξη κακό, εγώ δεν λέω τίποτα. Θα γνωρίσουμε μία μη κερδοσκοπική οργάνωση που βρίσκεται δίπλα σε ανθρώπους που εμπλέκονται με την κακιά αυτή αρρώστια της εποχής μας. Σας ακούω. Καλή σας ημέρα, καλή σας ημέρα. Ξεκίνησα να μιλάω, αλλά δεν έχω απευθυνθεί ακόμα σε εσάς. Θα γνωρίσουμε σήμερα τον κύριο Μιχαήλ, τον κύριο Παναγιώτη Μιχαήλ, ο οποίος είναι ο άνθρωπος εκείνος που ξεκίνησε, δημιούργησε την οργάνωση αυτή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Περιμένω να γνωρίσετε και σε εμάς την οργάνωση Be Strong, τι ακριβώς είναι, τι ακριβώς κάνει, πού προσφέρει και πώς ξεκίνησε αυτή. Ωραία. Πριν ξεκινήσω, κυρία Μενεγάκη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για το ενδιαφέρον που δείχνετε για να προβάλλουμε ένα τέτοιο θέμα το οποίο αφορά χιλιάδες ανθρώπους. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα να μου δώσω το δικαίωμα να σε λέω Ελένη, γιατί έτσι γνωρίζω. Φυσικά. Φυσικά, Παναγιώτη, χαίρομαι. Και πριν συνεχίσω στην εισαγωγή σου, είπες κάτι το οποίο ίσως εκ του λόγου μίλησες για την κακιά αρρώστια. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο εγώ είμαι επιζών 2 φορές του καρκίνου. Μέσα σε 10 χρόνια. Εγώ έχω χάσει τον πατέρα μου τον καρκίνο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν, σαφώς, αλλά υπάρχουν και χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι ζουν. Και αυτό είναι ένα μήνυμα το οποίο εμείς προσπαθούμε να βγάλουμε μέσω της οργάνωσης. Κακιά αρρώστια δεν υφίσταται από τη στιγμή που υπάρχουν 28 εκατομμύρια άνθρωποι επιζώντες σε όλο τον πλανήτη του καρκίνου. Πριν 20 χρόνια αυτό το νούμερο ήταν 3 εκατομμύρια. Αυτό και μόνο σημαίνει κάτι, ότι έχουν αλλάξει πράγματα. Ο κόσμος έχει ευαισθητοποιηθεί και οι θεραπείες έχουν προχωρήσει. Κάποιος ο οποίος βιώνει τον καρκίνο και ακούει από κάποιο μέσο μαζικής ενημέρωσης να αποκαλούν τον καρκίνο η κακιά αρρώστια ή επάρατης νόσος, αντιλαμβάνεστε ότι η ψυχολογία που εισπράττει είναι τέτοια που δεν τον βοηθάει να αντιμετωπίσει τον καρκίνο. Πολύ σωστά τα λέτε. Έτσι. Το 85 με 95% των διαγνωστέντων καρκίνων, από ό,τι λέει η επιστημονική κοινότητα, γιατί εγώ δεν είμαι γιατρός, η δουλειά μου είναι γυμναστής, αλλά μέσω της δικής μας τένειας έμαθα αρκετά πράγματα, το 85 λοιπόν με 95% που διαγνώσκονται σε αρχικό στάδιο 1 είναι θεραπεύσιμο, είναι πλήρως ιάσιμο και είναι ένα μήνυμα το οποίο θα πρέπει να βγάλουμε. Να αλλάξει η νοοτροπία στην ελληνική κοινωνία ότι ο καρκινοπαθής είναι μελοφάναρος. Είσαι έναν άνθρωπο ο οποίος ήρθε αντιμέτωπος με τον καρκίνο, κατάφερε να ξεπεράσει αυτόν τον μεγάλο αγώνα και σήμερα έχει δημιουργήσει έναν οργανισμό. Ακριβώς, είναι ο Παναγιώτης Μιχαήλ, είναι ένας γυμναστής, ο οποίος μάλιστα ενοχλείται όταν ακούει επάρατη νόσο κλπ. Θέλει να προσδιορίζεται η ασθένεια ως καρκίνος, αυτό που είναι δηλαδή κιόλας. Προσβλήθηκε 2 φορές από καρκίνο και μάλιστα στους όρχες και κατάφερε παρά το αρχικό σοκ να το ξεπεράσει. Είδε τα μαλλιά του να πέφτουν από τις χημειοθεραπείες, με σθένος αντιμετώπισε την ασθένειά του και βεβαίως είπε ναι στη ζωή. Ας τον ακούσουμε. Στο άκουσμα ότι έχετε τον καρκίνο, τι σκέψεις κάνατε, τι συναισθήματα γεννήθηκαν?
Αυτή η διάγνωση και ο τρόπος που μου υπόθηκε ήρθε σαν να μου φέρανε ένα κούτσουρο στο κεφάλι ένα πράγμα. Και εγώ δυστυχώς μέχρι τότε έτσι με μεγαλώσανε. Είχα αυτή την οτροπία, ότι ξέρεις, καρκίνος ίσον θάνατος. Ανεβάσαμε μια σελίδα για τη συλλογή ηλεκτρονικών υπογραφών με τον τίτλο, ας πούμε, επιτέλους το όνομα καρκίνος. Ναι. Μέσα σε αυτό έχουν μπει μέχρι στιγμής 4.500 μέλη και μέσα στα μέλη είναι και η κυρία Φόφη Γεννηματά, η οποία είχε τη δική της περιπέτεια και υποστηρίζει όλο αυτό. Και η λογική δική μου είναι ότι θα πρέπει πρώτα, πριν το οτιδήποτε, να απομυθοποιήσουμε τον καρκίνο. Και το λέω αυτό για ποιο λόγο? Όταν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ακόμη τον αποκαλούν η επάρατη νόσος, φαντάσου πώς μπορεί να νιώθει ένας που διαγνώστηκε χθες με καρκίνο ή που διαγνώστηκε το παιδί του, που αν για παράδειγμα υποθέσουμε η λευχαιμία, η παιδική λευχαιμία, το 80% εξ αυτών θεραπεύεται. Μπράβο. Πώς θα μπορεί να νιώσει αυτός ο άνθρωπος όταν ακούει την η επάρατη νόσος? Επομένως, θα πρέπει να δώσουμε ένα τέλος σε αυτό που λέμε επάρατη νόσος. Δεν ισχύει επιστημονικά. Στους 10 ανθρώπους οι οποίοι πάσχουν από καρκίνο, οι 7 ζουν μια φυσιολογική ζωή. Το παράδειγμα άλλων ανθρώπων που το κάνουν και ειδικότερα στην Ελλάδα. Και σώθηκαν και επιβίωσαν και δεν είχαν πρόβλημα. Ακριβώς, και ζουν μια φυσιολογική ζωή. Ναι. Αυτό είναι το μήνυμα που θα πρέπει να βγάλουμε, να απομυθοποιήσουμε αυτό το πράγμα που λέμε καρκίνος. Έτσι, να μην φοβόμαστε. Ακριβώς, να το λέμε, Παναγιώτη. Γιατί σε αυτή τη χώρα έχουμε πέσει θύματα αυτής της νοοτροπίας των ταμπού. Να πούμε ότι φοβόμαστε να μιλήσουμε για τις ασθένειες, για τον καρκίνο του μαστού. Γιατί να μην πηγαίνει μετά τα 30 που είναι υποχρεωτικό η νέα γυναίκα να κάνει μαστογραφία? Γιατί να φοβάται να πει? Πολλές φορές υπάρχει και από την οικογένεια ο φόβος. Λέει, γιατί να πας να κάνεις τεστ ΠΑΠ? Έχεις υποψίες ότι μπορεί κάτι να συμβαίνει? Όχι. Θέλω να εφαρμόσω το ιπποκρατικό που έλεγε κάλιον το προλαμβάνει ή το θεραπεύειν. Είναι 1000 φορές η πρόληψη από την ίδια τη θεραπεία. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Πρώτα θα πρέπει να απομυθοποιήσουμε αυτό που λέμε καρκίνος. Ναι. Και αν πρόσεξες, η ολοκληρωμένη ονομασία της οργάνωσης μας είναι κοινοφιλής μη κερδοσκοπική οργάνωση φίλων του καρκίνου. Και όπως αντιλαμβάνεσαι, είναι μεταφορικό και έχει να κάνει με τη στάση που θα πρέπει να κρατάμε απέναντι αυτού. Πρόσφατα ήρθα από ένα συνέδριο στην Κύπρο και η ΕΣΥΑ απαγόρευσε σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να αποκαλέσουν ξανά τον καρκίνο ως η επάρατη νόσος. Μακάρι να το δούμε και στην Ελλάδα και η ΕΣΥΑ να ασχοληθεί και με αυτό το πράγμα και να πει και εγώ βάζω μπαν σε αυτό και δεν θέλω να το ξαναλέει κάποιος έτσι. Θυμώνω πολύ όταν βλέπω τα μέσα να την αποκαλούν ακόμα επάρατη νόσο. Δηλαδή, τι θα γίνει? Ελένη, είναι σαν τη λέπρα. Που σταμάτησαν να τη λένε λέπρα, τους ασθενείς δεν τους λένε λεπρούς, τους λένε χανσενικούς. Γιατί ωρεοποιούν την εικόνα, τη λέξη, επειδή φοβούνται να πούνε τη λέξη. Γιατί τον καρκίνο πόσοι τον λένε καρκίνο? Οι περισσότεροι τον λένε τον εξορκισμένο, τον έξω από εδώ. Αν έχω ακούσει. Κυρία Στεφανίδου, είναι και ζήτημα πληροφόρησης. Έτσι. Και η πληροφόρηση, ας μην ξεχνάμε ότι ξεκινάει και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όταν πρόσφατα έφυγε η κυρία Κέτη Χωματά και υπήρχαν εφημερίδες οι οποίοι γράφουν έφυγε από την επάρατη νόσο. Είναι πολύ σημαντικό για εμένα που το βίωσα να μην μου ξαναξυπνήσει μνήμες. Είναι πολύ σημαντικό για αυτόν που βιώνει τον καρκίνο σε πρώτο στάδιο και είναι θεραπεύσιμο 95% να διαβάζει ότι έχει την καταραμένη νόσο. Είναι καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων βάσει του συντάγματος. Είναι καταπάτηση της προσωπικότητας και δεν σας το λέω τυχαία. Η νομική υπηρεσία της οργάνωσης μας το έχει ψάξει. Και απλά θα ήθελα και εσάς να σας παρακαλέσω, ειλικρινά σας το λέω, μην αποκαλείτε επάρατη νόσο τον καρκίνο. Λέγεται καρκίνος. Και θα σας ενημερώσω και για κάτι άλλο. Επειδή παρακολουθώ το T-Live, ό,τι άρθρα υπάρχουν μέσα με το όνομα που αφορούν τον καρκίνο, ακόμη και οι επιζώντες του καρκίνου, οι δημοσιογράφοι σας το αποκαλούν η επάρατη νόσος. Λάθος. Σας παρακαλώ, βγάλτε το. Δεν κάνετε καλό. Γι' αυτό είστε εδώ και κάνετε πάρα πολύ καλά που το λέτε και το τονίζετε. Διότι όλα αυτά τα χρόνια, για τις ασθένειες γενικότερα, προσπαθούσαμε να τις στρογγυλέψουμε. Προσπαθούσαμε να λιάνουμε τις γωνίες. Προσπαθούσαμε να τις αποφύγουμε. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να τις αντιμετωπίζουμε. Εάν πριν από κάποια χρόνια κανείς έβγαζε στην τηλεόραση την Ελένη χωρίς την περούκα της και χωρίς τα μαλάκια της, θα ήταν λάθος. Θα έλεγαν ντροπή ενδεχομένως. Ενώ θα ήταν καλό το να κυκλοφορείς ψεύτικη, να φοβάσαι να κυκλοφορείς στον κόσμο την πραγματική σου όψη. Πρέπει να ντρέπεσαι για να αρέσεις στους άλλους που φοβούνται να πούνε τη λέξη καρκίνος.
Δεν θέλω να αρέσω σε αυτούς. Εάν πριν από μερικά χρόνια κάποιος ηθοποιός, Έλληνας, επώνυμος, τραγουδιστής, πάθαινε καρκίνο, δεν θα τολμούσε ποτέ να βγει να μιλήσει για αυτό δημόσια. Ποτέ. Θα το έκρυβε. Θα καταχωνίαζε κάπου αυτό το μικρό μυστικό, την ντροπή αυτή. Σήμερα η κυρία Ιωαννίδου βγήκε και μίλησε γι' αυτό. Η Ελένη έκανε ένα βήμα παραπέρα. Βγήκε χωρίς τα μαλάκια της. Αλλάζει λοιπόν η κοινωνία. Τα μέσα θα τη βοηθήσουν να αλλάξει ακόμη περισσότερο. Και γι' αυτό είστε κι εσείς εδώ. Για να πούμε σε όλο τον κόσμο. Ελπίζω. Όχι, δεν είναι η Επάρατος. Είναι ο καρκίνος.